Έλενα, είναι δική σου απόφαση, έλα. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά και έχω υπό την προστασία μου περίπου 40 γάτες. Είμαι εδώ για να σας μεταφέρω όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που μου έχουν μάθει τόσα χρόνια. Για όσους είναι καινούργιοι εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο Γατόσπιτο, πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν. Όπως σας υποσχέθηκα, σήμερα έχουμε βίντεο με τις γάτες του Γατόσπιτου, όπου θα γνωρίσετε άλλη μία γάτα. Για την ακρίβεια, θα γνωρίσετε έναν φοβερό, αξιαγάπητο, ξεχωριστό, τρίποδο γάτο. Αυτός δεν είναι ο άλλος παρά ο Μπούμπης. Ο Μπούμπης είναι γαμαία. Και πριν με παρεξηγήσετε, εννοώ γάτος με ειδικές ανάγκες. Είναι ο πρώτος και μοναδικός γάτος που έχουμε με 3 ποδαράκια. Ας ξεκινήσουμε με την ιστορία του. Ήταν ένα κρύο παγωμένο πρωινό του Δεκέμβρη, χιόνιζε, όταν ο Παναγιώτης ήταν στο αμάξι και ξαφνικά άκουγε νιάου, νιάου, νιάου. Όπως είναι φυσικό, σταμάτησε για να δει από πού προέρχεται αυτός ο ήχος. Φυσικά νόμιζε ότι όλα είναι στο μυαλό του, γιατί όταν άνοιξε τη μηχανή του αυτοκινήτου δεν μπορούσε να δει απολύτως τίποτα. Δεν το έβαλε όμως κάτω και συνέχισε να ψάχνει. Μετά από κανένα μισάωρο, εκεί πέρα που έσκυψε κάτω από το αμάξι, είδε 2 λαμπερά ματάκια να τον κοιτάνε πίσω. Ήταν αυτός εδώ ο γάτος. Μην τον βλέπετε έτσι, όταν βρήκαμε αυτόν τον γάτο ήταν περίπου τόσος. Πήρε λοιπόν τη θαραλέα απόφαση να βάλει το χέρι του μέσα στη μηχανή του αυτοκινήτου, με κίνδυνο να το χάσει και να τραβήξει το γατί έξω. Παραδόξως το γατί αυτό δεν του επιτέθηκε και όταν τον έβγαλε έξω είδε ένα τρίποδο γατούλι. Αυτό το πλάσμα είχε μια φάτσα παν γλυκιά, κάτι ματάκια καταπράσινα και ένα ποδαράκι το οποίο ήταν έτσι. Για καλή του τύχη δεν είχε κανένα τραύμα από τον κινητήρα του αυτοκινήτου και έτσι τον πήγε στον γιατρό για ένα check-up. Πιο πολύ μας ένοιαζε το ποδαράκι του, δεν ξέραμε αν έχει γεννηθεί έτσι ή αν έχει χτυπηθεί κάπως μέσα στο αμάξι. Όταν τον πήγε στον κτηνίατρο, ο γιατρός του είπε ότι το ποδαράκι του δεν είχε γίνει λόγω κάποιου τραυματισμού στον κινητήρα του αυτοκινήτου, αλλά μάλλον είχε γεννηθεί έτσι. Μας είπε ότι αυτό δεν διορθώνεται, οπότε ή θα πρέπει να το αφήσουμε έτσι ή θα πρέπει να το ακροτηριάσουμε. Φυσικά αποφασίσαμε να μην κάνουμε τίποτα και να τον αφήσουμε να μεγαλώσει έτσι. Ο Μπούμπης ήταν ένας πάρα πολύ παιχνιδιάρικος γάτος μικρός. Έτρεχε πάνω κάτω με τα 3 του ποδαράκια, ήταν πάρα πολύ χαριτωμένος, έπαιζε συνέχεια και τρελαινόταν να ξαπλώνει στο κρεβάτι ή στον καναπέ και να έρχεται πάνω σου να κοιμάται μαζί σου. Στην αρχή δυσκολευόταν αρκετά με το ποδαράκι του που ήταν έτσι, καθώς πιανόταν πολλές φορές στο κουτί της άμμου και το έπαιρνε μαζί του, δεν μπορούσε να σκάψει καλά, δεν μπορούσε να σταθεί πολύ καλά στα πίσω του πόδια, αλλά μεγαλώνοντας άρχισε να δυναμώνει πάρα πολύ το δεξί του πόδι που ήταν το καλό. Ο γάτος αυτός ήταν και είναι πάρα πολύ ανθρωποκεντρικός, οπότε όταν ήταν μωρό τρελαινόταν να μπαίνει μέσα στη ζακέτα του Παναγιώτη, να βγάζει το κεφάλι του απ' έξω και να τον παίρνει παντού μαζί του. Μέχρι και στο σούπερ μάρκετ πήγαινε ο Παναγιώτης με το γάτο και όλοι τον ρωτούσαν τι είναι αυτό το πλάσμα που ξεροβάλλει από τη ζακέτα του. Ακόμα και μήνες μετά συνέχισαν να τον ρωτάνε όποτε τον βλέπανε τι κάνει ο γάτος και τι κάνει ο γάτος. Τον Μπούμπη του έχουμε αρκετά ονόματα. Είναι γνωστός ως ο γάτος, γιατί είναι ο μόνος αρσενικός που έχουμε μες στο σπίτι. Χοντρός, γιατί του κάνουμε body shaming. Κοιλιόδουλος, γιατί δεν μπορεί χωρίς φαγητό. Δρόσκος, αναγραμματισμός του χοντρού. Τραγουδιάρης, γιατί είναι πάρα πολύ ομιλητικός. Και του έχουμε βγάλει μέχρι και τραγουδάκι, το οποίο ντρέπομαι πάρα πολύ να τραγουδήσω. Μάλλον θα το αφήσω έτσι σαν μυστήριο να αιωρείται στον αέρα. Ο Μπούμπης δεν μπορεί να σε δει να κάθεσαι και να μην έρθει αγκαλιά. Με το που ξυπνάμε το πρωί και πίνουμε τον καφέ μας στον καναπέ, ο Μπούμπης θα είναι ο πρώτος που θα έρθει για αγκαλιά. Αν κάτσεις όρθιος και πιείς τον καφέ σου, κάθεται σε μια γωνία, σε κοιτάζει και τραγουδάει. Γενικότερα κάνει protest αν δεν κάτσεις για να έρθει αγκαλιά. Βέβαια μετά από λίγο παρασύρεται όπως έχετε δει και αρχίζει και δαγκώνει, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ένα χαρακτηριστικό του Μπούμπη είναι ότι λατρεύει το κρεβάτι. Για την ακρίβεια, λατρεύει εμάς και το κρεβάτι. Έχει τη συνήθεια να κοιμάται στην ίδια στάση με σένα και γενικότερα είναι ένας γάτος που όσο κοιμάσαι, τόσο θα κοιμάται. Γενικά δώσ' το κρεβάτι και πάρ' του την ψυχή. Ο χαρακτήρας του είναι πάρα πολύ αστείος, γιατί ο γάτος αυτός είναι πάρα πολύ ζηλιάρης. Τα πάει καλά με τα κορίτσια του που είναι τώρα μέσα στο σπίτι και τα έχει συνηθίσει, αλλά το παράδοξο ποιο είναι? Ότι αν για παράδειγμα τον πάρεις στο δωμάτιο, ας πούμε, για ένα βράδυ, το επόμενο πρωί που θα το βγάλεις έξω, είναι σαν να μην τις αναγνωρίζει και κάνεις όλες
Είναι γενικά πολύ χωροκτητικός, δεν του αρέσουν οι άλλες γάτες που είναι έξω από το σπίτι. Αν μπει κατά λάθος κάποια γάτα απ' έξω, δεν του αρέσει καθόλου, διαμαρτύρεται πάρα πολύ. Και είναι γενικά λίγο αγχώδης. Κάνα 2 φορές δηλαδή που έχω λείψει εγώ, ας πούμε, λίγο παραπάνω από το σπίτι, έχει χάσει μερικές τρίχες από τη ράχη του. Επίσης, αυτός ο γάτος, όπως και όλα τα γατιά παραδόξους που έχουμε στο σπίτι, δεν μπορεί να μας βλέπει να τρώμε. Έχω κάνει τα πάντα, έχουμε δοκιμάσει τα πάντα θα μας ενοχλεί όταν τρώμε. Και ειδικά όταν τρώμε γιαούρτι ή παγωτό. Το ξέρω ότι το λέω συνέχεια στο κανάλι, δεν κάνει οι γάτες να τρώνε παγωτό ή γιαούρτι και γενικότερα γαλακτοκομικά, αλλά αυτός ο γάτος έχει δοκιμάσει πολλές φορές παγωτό από το ξυλάκι που έχει μείνει, γιατί δεν μας αφήνει να ηρεμήσουμε. Βέβαια, δεν το παθαίνει μόνο με το παγωτό και το γιαούρτι αυτό, για να λέω και την αλήθεια, το παθαίνει με όλα τα τρόφιμα που μπορεί να σε δει να τρως. Όσο ζηλεύει με τις άλλες γάτες, ζηλεύει και με αυτά που τρώμε. Είναι από τους πιο παλιούς γάτους, για την ακρίβεια είναι ο 3ος γάτος του γατόσπιτου μετά τη Τζίκα και τη Λούνα. Είναι ο πρώτος αρσενικός γάτος όμως του γατόσπιτου. Είναι τώρα αισίως 8 χρονών, είναι υγιέστατος και όπως βλέπετε το ποδαράκι του αυτό έχει δυναμώσει πάρα πολύ. Έχει δυναμώσει τόσο πολύ που ο γάτος αυτός πηγαίνει στη σίτα και την ανοίγει με αυτό το πόδι. Και έχει τύχει να ανοίξει και την αλουμινόπορτα και την ανοίγει πιο εύκολα από ό,τι την ανοίγει η ανιψιά μου. Έχει ανοίξει πολλές φορές την πόρτα λοιπόν, έχει βγει πολλές φορές έξω και μαζί του έχουν βγει και οι άλλες κοκκόνες φυσικά. Αλλά το πολύ αστείο είναι ότι με το που βγαίνει ξαναμπαίνει κατευθείαν μέσα γιατί είναι λίγο χέστης. Τον γάτο τον είχαμε υποτιμήσει γιατί νομίζαμε ότι ως τρίποδος δεν μπορούσε να κάνει τη δουλειά, ξέρετε. Και προφανώς ένα Σαββατοκύριακο που λείπαμε και δεν τον είχαμε υπό την επίβλεψή μας, κανόνισε τη Λούνα. Η Λούνα λοιπόν έμεινε έγκυος και όταν γέννησε τα περισσότερα γατάκια βρήκαν σπιτάκι. Παρ' όλα αυτά, για κάποιο λόγο, η Λούνα είχε τρελό μίσος μετά από αυτό στο Μπούμπι. Τους είχαμε λοιπόν σε ξεχωριστά δωμάτια. Κάποια στιγμή που ανοίξαμε την πόρτα και η Λούνα βγήκε κατά λάθος έξω, ενώ ο Μπούμπις καθόταν ανάσκελα και απολάμβανε τον ήλιο, η Λούνα βγήκε κατευθείαν από το δωμάτιο και έτρεξε με τα νύχια έξω και έπεσε πάνω στο Μπούμπι, ο οποίος από την τρομάρα του έκανε συντριβανάκι τσίσα σε όλο το σαλόνι. Μετά από αυτό φυσικά στηρώθηκαν και τα δύο γιατί ήταν η ώρα τους. Ηρέμησαν λίγο τα πράγματα, αλλά μετά χάσαμε τη Λούνα, οπότε όπως και να έχει ο Μπούμπις έμεινε μόνος του πασάς μες στο σαλόνι. Όσο και αν γελάμε και τον κοροϊδεύουμε μερικές φορές, ο γάτος αυτός πριν στηρωθεί είχε μια φοβερή δύναμη. Είχε τόση δύναμη που μία μέρα που είχε βγει από το σπίτι, είχε πάρει στο κυνήγι άλλους 2 αρσενικούς και τους είχε κάνει τόπι στο ξύλο. Δεν είναι ότι με τη στήρωση άλλαξαν και πάρα πολλά στο χαρακτήρα του, απλά το μόνο που άλλαξε είναι ότι έχει ηρεμήσει λίγο και δεν χρειάζεται να κυνηγάει αρσενικούς. Ο Μπούμπις ήταν ο πρώτος γάτος που αντιμετώπισε θέματα με το ουροποιητικό του και ήρθαμε αντιμέτωποι με αυτό το πρόβλημα το οποίο δεν το γνωρίζαμε. Έχει ταλαιπωρηθεί αρκετά ο Γλυκούλης, αλλά τώρα είναι μια χαρά, τον έχουμε πάει πάρα πολλές φορές στον κτηνίατρο. Είχε κρυστάλλους οι οποίοι ευτυχώς με σωστή διατροφή έφυγαν. Όπως είπα, τώρα είναι μια χαρά, έχουμε πάρα πολλά χρόνια να αντιμετωπίσουμε κάτι τέτοιο με τον Μπούμπι. Είναι ο γλυκός μας ο γάτος, ο μονάκριβός μας, ο λατρεμένος μας και όταν φεύγουμε από το σπίτι για δουλειά ή για διακοπές, λέμε τώρα, μας λείπει πάρα πολύ, όπως μας λείπουν και όλα τα γατάκια μας φυσικά. Αλλά δεν μπορεί να κοιτάς αυτή τη φάτσα και να μην λιώνεις. Δηλαδή είναι ένας γάτος ο οποίος έχει καταπράσινα μάτια και σε κοιτάει και σου μιλάει. Και είναι και κουλός, οπότε παίρνει παραπάνω πόντους. Θα πεις ένα γεια στα παιδιά. Παιδιά, ο Μπούμπις. Μπούμπι, τα παιδιά. Αυτός λοιπόν ήταν ο Μπούμπις μας. Και αισίως έχετε γνωρίσει όλα τα γατιά που έχουμε μέσα στο σαλόνι μας αυτή τη στιγμή. Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, φυσικά να κάνετε εγγραφή στο γατόσπιτο, πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας. Έχω να σας πω ότι μιας και μπήκε Αύγουστος, λέω να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Οπότε για λίγο καιρό δεν θα ανεβαίνουν κανονικά βίντεο. Μπορεί να ανεβάσω μερικά shorts έτσι ώστε να μην με ξεχνάτε φυσικά. Και θα τα πούμε αισίως από Σεπτέμβρη. Να έχετε ένα υπέροχο υπόλοιπο καλοκαιριού από όλους εμάς εδώ στο γατόσπιτο. Πολλά φιλιά. Bye!